Ξεκινούν οι εργασίες για την επέκταση του Β' κημητηρίου στην Αλεξανδρούπολη, καθώς υπεγράφει η σχετική σύμβαση ανάθεσης κατασκευής του έργου «Επέκταση Β' κημητηρίου» από τον Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης Γιάννη Ζαμπούκη και τον εκπρόσωπο της ανάδοχης εταιρείας. Σήμερα είχαμε την υπογραφή σύμβασης επέκτασης του Β' κημητηρίου και έτσι δίνουμε λύση σε ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο επί σειρά ετών είχε συσσωρευτεί. Ό,τι αφορά την έβρεση χώρου για την δημιουργία ταφής των συμπολιτών, των ανθρώπων των οποίων φεύγουν από κοντά μας. Με σεβασμό απέναντι στους συμπολίτες, δώσαμε λύση σε ένα πρόβλημα και παράλληλα παίρνουμε επίστοση χρόνο για την δημιουργία του τρίτου κημητηρίου σε ένα οικόπεδο ιδιοκτησίας του Δήμου και έτσι δεν προβαίνει ο Δήμος σε κάποια σαν έξοδα τα οποία θα γινόταν αν πηγαίναμε στην αγορά χώρου για τη δημιουργία τρίτου κημητηρίου. Ο Αντιδήμαρχος Κυκλικής Οικονομίας και Περιβάλλοντος του Δήμου Αλεξανδρούπολης κάνει λόγο για ένα πρόβλημα ετών που μέχρι τώρα, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει, δεν είχε αγγίξει καμία δημοτική αρχή και υπογραμμίζει ότι οριστική λύση στο πρόβλημα θα δώσει η δημιουργία του τρίτου κημητηρίου που έχει ήδη δρομολογηθεί. Δίνουμε λύση σε αυτήν την δύσκολη στιγμή, ενώ είχαν γίνει όλες εκείνες οι συστάσεις από την υπηρεσία, το τμήμα των κημητηρίων, ότι σε πολύ σύντομο χρονικό, το 2015 και το 2017, με παράλληλα έγγραφα που στέλνανε ως υπηρεσία στην τότε Δημοτική Αρχή για την δημιουργία αυτού του προβλήματος πληρότητας του Β' κημητηρίου, δεν είχε δοθεί καμία λύση, κανένα ενδιαφέρον δεν δόθηκε τότε. Εμείς από την πρώτη στιγμή προσπαθήσαμε να βρούμε λύση, βρήκαμε ό,τι αφορά την επέκταση του Β' κημητηρίου κατά ένα μέρος μέχρι εκεί το οποίο μας επιτρέπει να γίνει η επέκταση και παράλληλα βρέθηκε και εκείνος ο χώρος ο οποίος θα γίνει το τρίτο κημητηρίο και θα λυθεί οριστικά το πρόβλημα αυτό που δεν είχε αγγίξει κανείς μέχρι τώρα. Με τη μελέτη προβλέπεται να επεκταθεί η έκταση του δεύτερου κημητηρίου Δήμου Αλεξανδρούπολης, καλύπτοντας έτσι τις άμεσες ανάγκες που έχουν προκύψει από την πλήρωση του υπάρχοντος κημητηρίου. Οι εργασίες που θα λάμουν χώρα είναι οι ακόλουθες: καθαρισμός φυτικών πρανούς μεταξύ χωματόδρομου και της μάντρας του υφιστάμενου κημητηρίου, καθαίρεση και απομάκρυση της μάντρας από τσιμεντόλιθους, καθαίρεση και απομάκρυση δοκού επί εδάφους από οπλισμένο σκυρόδερμα, θεμελίωση μάντρας, εξκαφές θεμελίων για την κατασκευή των μπελμάτων των τείχων αντιστήριξης στα φένα έως τα φεφτά. Σκυροδέτηση των τείχων στα φένα έως τα φεφτά. Επίχωση του επικλινούς χώρου μεταξύ υφιστάμενου χωματόδρομου και των τείχων αντιστήριξης με τα υλικά των προηγούμενων εξκαφών, αλλά και με προμήθεια από δανειοθαλάμους και υλικά λατομείου. Διαμόρφωση τελικών κλίσεων ώστε τα όμβρια να οδεύουν προς την αντίθετη φορά, απομάκρυνση από τους τείχους αντιστήριξης. Κατασκευή περιμετρικής τάφρου τύπου ανάποδο P με μεταλλικά γαλβανιζές χάρα που θα οδηγούν τα όμβρια στο δρόμο, εκτός της έκτασης της επέκτασης του κημητηρίου.